Καλησπέρα φίλοι μου. Σήμερα θα συνδέσουμε ένα μετρητή θερμοκρασίας καυσαερίων, όπως βλέπουμε εδώ λέει το X-Temperatura, το οποίο είναι σε βαθμούς Κελσίου. Το κουτί μέσα περιλαμβάνει το δίκτυο αυτόν εδώ, τα καλώδια τα οποία θα συνδεθούν σε ρεύμα και στον αισθητήρα που θα σας δείξω σε λίγο. Το μαύρο και το κόκκινο είναι συν-πλην και το πορτοκαλί και το πράσινο είναι του αισθητήρα που μπαίνει στην εξάρτηση. Αυτό το κουτί δεν έχει κάτι άλλο, απλή συνδεσμολογία. Αυτός εδώ είναι ο αισθητήρας θερμοκρασίας, τον έχω δώσει αυτή τη στιγμή. Πώς μπαίνει αυτός? Μπαίνει στην πολλαπλή εξαγωγής. Εμένα σε αυτή την περίπτωση μπαίνει στο πίσω σημείο, είναι μετά την τουρμπίνα. Σε άλλα είναι εδώ μπροστά, ή εκεί που είναι ο αισθητήρας λάμδα, σε κάποιο εκείνο σημείο μπορείτε να τον βάλετε. Κάπου εδώ μπροστά, δηλαδή συνήθως που είναι στα αυτοκίνητα, στο μπροστινό σημείο. Εδώ ο τρόπος που μπορούμε να το βάλουμε εδώ, προϋπήρχε παλιά ένας, τον έβγαλα και θα βάλω καινούριο. Πού είναι ο παλιός? Τον έκανα. Να το. Αυτός εδώ είναι ο παλιός. Θα περάσουμε καινούριο. Λοιπόν, εδώ ή ανοίγουμε τρύπα με οχτάρι ή διαφορετικά, και μετά θέλει να ανοίξουμε πάσο στη λαμαρίνα της εξάτμισης πάνω και να βιδώσουμε τον αισθητήρα αναλόγως πάντα, γιατί και τη διάσταση του σπυρώματος αυτού του αισθητήρα. Σε αυτή την περίπτωση αυτό εδώ ήταν λίγο μεγαλύτερο, ή διαφορετικά ανοίγουμε τρύπα μεγαλύτερη και με μια κόλληση βάζουμε ένα παξιμάδι και βιδώνουμε τον αισθητήρα πάνω. Εγώ ξέρω ότι προϋπήρχε αυτό, οπότε δεν έκανα τίποτα, απλά έλυσα και έδεσα. Στη συνέχεια θα το περάσουμε αυτό στην καμπίνα μέσα, τα καλώδια, από το σημείο που έχουμε περάσει και την ένδειξη του μπαρόμετρου και από εκεί που περνούσε και ο προηγούμενος αισθητήρας, και στη συνέχεια θα το περάσουμε στη θέση του οδηγού κάτω από τα πόδια. Συνεχίζουμε σε λίγο. Λοιπόν, έκοψα τον αισθητήρα. Εδώ είμαστε. Τον έκοψα, έτσι ζωπέταμε είναι. Και το κομμάτι που είναι ήδη περασμένο μέσα, θα το κολλάμε με μια μονοτική και το τραβάμε ώστε να περάσει εύκολα από την πίσω μεριά. Σε περίπτωση που δεν έχουμε κάτι τέτοιο, περνάμε ένα καλώδιο από τη μεριά του συνοδηγού και με τον ίδιο τρόπο το περνάμε μέσα. Να δείξουμε πως περάσαμε αυτό εδώ είναι το αισθητήρα, αυτό εδώ, έτσι. Δείχνουμε πως το περάσαμε. Σε κάποια αυτοκίνητα μπορείτε να το περάσετε και από τη μεριά του οδηγού, εάν η μεμβράνη αυτή που τρυπάμε είναι, μπορούμε να τρυπήσουμε να περάσουμε καλώδια, είναι από εκείνη τη μεριά, μπορούμε να το περάσουμε και από εδώ. Αλλά στη δική μου περίπτωση είναι από τη μεριά του συνοδηγού. Το περνάμε λοιπόν, βγάζω λοιπόν το πλαϊνό, τα περνάμε να είναι έτοιμο εδώ πάνω. Να το. Έχουμε εδώ λοιπόν το οργανάκι. Έβαλα το παλιό που είχα, το τέριαξα εδώ μέσα. Το ρίξα εδώ μέσα, συνδέσαμε τα καλώδια και τώρα θα συνδέσουμε τα καλώδια του ρεύματος. Να φωτίζεται όταν ανοίγουμε το διακόπτη. Να μην φωτίζεται συνέχεια, μόνο όταν ανοίγουμε το διακόπτη να φωτίζεται, όπως κάναμε και στο προηγούμενο βίντεο με το μπαρόμετρο. Θα πάρουμε από αυτό το σημείο εδώ πέρα ρεύμα, από αυτό εδώ που είναι για τους καθρέφτες, ή από το πάνω σημείο ή από εδώ μπορούμε να πάρουμε, αλλά είναι LED, έτσι κι αλλιώς δεν τραβάνε πολύ ρεύμα η λάμπα τους, οπότε δεν έχουμε κάποιο πρόβλημα. Θα πάρουμε λοιπόν από εδώ. Λοιπόν,
Το περάσαμε τα καλώδια. Το τυλίξαμε μια μαύρη μονοτική ταινία αυτό το σημείο εδώ, να μην φαίνονται τα καλώδια πράσινα, κίτρινα, κόκκινα, μπλε και αυτά θα τα φτιάξουμε. Και τα περάσαμε το οργανάκι από εδώ. Το μόνο που μένει ακόμα είναι να τα κολλήσουμε στο σημείο που θέλουμε, έτσι όμορφα και ωραία, για να μην κόβουν πολλές. Λοιπόν, εδώ συνδέσαμε τα καλώδια του που έχετε στον αισθητήρα και ρεύμα πήραμε. Κάτσε να το ξαναβγάλω. Από εδώ, αυτό που είναι του καθρέφτη που είπαμε, ούτε να περνάς ασφάλειες ούτε τίποτα. Αν μπορούμε να πάρουμε και από την ασφαλειοθήκη ρεύμα, είπαμε και στο προηγούμενο βίντεο, με ένα δοκιμαστικό κατσαβίδι με κλειστό διακόπτη, βλέπουμε μία τις ασφάλειες. Παράδειγμα, δοκιμάζουμε την πρώτη μια δεκάρα, λέμε τώρα, με το δοκιμαστικό μας, και βλέπουμε ότι δεν έχει ρεύμα. Ανοίγουμε το διακόπτη και έχει ρεύμα. Αυτή λοιπόν μας κάνει, αυτό θέλουμε να βρούμε εμείς, ώστε να μην ανάβει συνεχόμενα, αλλά να ανάβει με το που ανοίγουμε το διακόπτη. Μπορούμε λοιπόν να κλέψουμε ρεύμα από εκεί και με μια έξτρα ασφάλεια να πάρουμε ρεύμα και να το συνδέσουμε σε οποιοδήποτε οργανάκι ή σε ό,τι και να θέλουμε να κάνουμε στο αυτοκίνητο. Εμείς λοιπόν σε αυτήν την περίπτωση, επειδή ο καθρέφτης έχει ασφάλεια έτσι κι αλλιώς, πήραμε λοιπόν ρεύμα από εδώ πέρα, κλέψαμε λίγο ρεύμα με τα καλώδια και το συνδέσαμε. Πάρα πολύ εύκολο και απλό. Και να ανοίξουμε και το διακόπτη, ότι όντως δουλεύουνε. Ανοιχτός ο διακόπτης, κλειστός, έτοιμο. Τώρα σιγά σιγά μόλις ζεσταθεί θα αρχίσει να ανεβαίνει ο δείκτης. Να σημειώσω ότι το καλώδιο από κάτω που πέρασε, το αισθητήρα, θα πρέπει να πιαστεί κάπως, μην το αφήσετε έτσι να κρέμεται, να πάει να μπλεχτεί σε κανένα πόδι και να έχουμε ατυχήματα, έτσι. Αυτό το αφήνουμε να δουλέψει, του κάνουμε καμιά βόλτα του αυτοκινήτου και τότε θα δούμε ότι ανεβαίνει με φούζες, θα έχει το αυτοκίνητο καλά, έτσι, γιατί τώρα θέλει ώρα και εκτός αυτό στο ρελαντί μπορεί να μην μας δείξει κάποια άνοδο πάνω από το 200-300 βαθμούς. Δεν πιστεύω. Δηλαδή πρέπει να το κάνεις μια βόλτα, κάνουμε 5-6-10 χιλιόμετρα και θα δούμε ότι θα ανεβεί στο 4-5 αναλόγως και τα γκάζια. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση.